Σήμερα θα καλωσορίσουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Γιάννη Μόραλη, τον Δήμαρχο Πειραιά, ο οποίος διεκδικεί την επανεκλογή του για τρίτη φορά. Καλό μεσημέρι, κύριε Μόραλη. Γεια σας, κύριε Μόραλη. Καλό μεσημέρι και εσάς και στους ακροατές. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Πώς είδατε την εκλογή, αυτή την νίκη Κασελάκη στην πρώτη? Δεν έχει σχέση με τις δημοτικές, αλλά έχει ενδιαφέρον να ακούσω και τη γνώμη σας. Αυτό είναι. Τώρα έχουμε τόσο σημαντικά συμβάντα και στην κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά και σε ένα δίμηνο εξαιρετικά δύσκολο για τη χώρα. Και ουδής ασχολείται τουλάχιστον μέχρι τώρα με τις αυτοδιοικητικές εκλογές, για να μην είμαι ειλικρινής. Τώρα, το ερώτημα με εξέπληξε λίγο το αποτέλεσμα, να μην είμαι ειλικρινής. Δεν είμαι και εντός του ΣΥΡΙΖΑ για να ξέρω τι ισορροπίες. Με εξέπληξε στο βαθμό ότι δεν έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα να εμφανίζεται ένα πρόσωπο ξαφνικά και σε τρεις εβδομάδες να διεκδικεί μια προεδρία σε ένα κόμμα, στο δεύτερο μεγαλύτερο κόμμα, και να παίρνει αυτό το ποσοστό. Με αυτή την έννοια με εξέπληξε. Λίγο θα δούμε και την δεύτερη. Μάλλον πρέπει να το συνηθίσουμε, κύριε Μόραλη, γιατί και στις βουλευτικές εκλογές δύο κόμματα εμφανίστηκαν από το πουθενά και μπήκαν στη Βουλή. Αυτά πράγματι παλιότερα δεν γινόντουσαν, αλλά στην εποχή των social media όλα πρέπει να τα παίρνουν. Είναι άλλο τα δύο κόμματα της Βουλής που κινούνται σε ένα συγκεκριμένο πολιτικό γεωγραφικό χώρο, άλλο σε ένα κόμμα της αριστεράς και της αριστεράς. Θα πρέπει να είναι μια διαφορετική κουλτούρα. Τώρα τα κόμματα που λέτε, αν εννοείται τους Σπαρτιάτες, Νίκη και τα λοιπά, φαντάζομαι εννοείται. Κινούνται με μια άλλη λογική, θα έλεγα. Εν πάση περιπτώσει, όμως, αυτό είναι θέμα, δηλαδή η αριστερά ή η κέντρο αριστερά, όπως τον ονομάσουμε, θα κάνει την επιλογή της και θα δούμε στην πορεία πώς θα εξελιχθεί. Τώρα, αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Εσείς συμπληρώνετε ήδη 8 χρόνια δήμαρχος και πάτε για μια τρίτη τετραετία. Στους Πειραιώτες που λένε, εντάξει τώρα, 8 χρόνια ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες, τι τους απαντάτε? Μου φάγατε και ένα χρόνο. 9 χρόνια. Συγγνώμη, ναι, έχετε, σωστά, 9 χρόνια. Έχει σημασία το αυτό. Ακόμα καλύτερα, ακόμα καλύτερα για μένα, χειρότερα για εσάς. Απόλυτη σημασία, ναι, για το ερώτημα είναι χειρότερα πράγματα, αλλά έχει σημασία του, γιατί είναι μακροβιότερη η δημοτική αρχή στην ιστορία του. Ναι. Και αυτό για μας είναι τιμητικό. Τώρα, αυτό το ερώτημα το απαντήσαμε και θα το απαντήσουμε και τις επόμενες μέρες, το απαντώ και σε εσάς τώρα, είναι γιατί έχουμε πράγματα ακόμα να κάνουμε. Πράγματα τα οποία δεν καταφέραμε να ολοκληρώσουμε σε πάλι μια δύσκολη περίοδο, λόγω της πανδημίας, ενώ 2,5 χρόνια του πολέμου, η πρώτη μας θεία ήταν με την σφοδρή οικονομική κρίση, αλλά έχουμε ορισμένα πράγματα τα οποία ξεκινήσαμε σημαντικά και θέλουμε να τα ολοκληρώσουμε. Ποια είναι, δώστε μας μια ιδέα. Θα σας τα πω. Πρώτα, τα 2-3 εμβληματικά κοινότητα που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε την πολύ μεγάλη ανάπτυξη της Πειραιακής, την οποία έχουμε ήδη εξασφαλίσει 25 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης, που είναι για μια πολύ εμβληματική ανάπλαση, είχε γίνει τελευταία φορά επί Γιάννη Παπασπύρου. Είναι το νέο Δημαρχείο του Πειραιά, γιατί το Δημαρχείο του Πειραιά είναι το χειρότερο Δημαρχείο σε όλη την Ελλάδα. Και πιστεύουμε ότι δεν αντανακλά την ιστορία της πόλης, το παρόν και το μέλλον, αλλά και στους πολίτες που επισκέπτονται. Είναι να συνεχίσουμε αυτή την επαφή που έχουμε με την επιχειρηματικότητα, με τις ευπαθείς ομάδες, να μειώνουμε τα τέλη, να αναπτύσσουμε περαιτέρω την πόλη μας, να την κάνουμε ακόμα πιο εξωστρεφή. Νομίζω έχουμε καταφέρει αρκετά. Γι' αυτό και το σύστημά μας πλέον έχει αλλάξει. Να αλλάξαμε τον Πειραιά, συνεχίζουμε μαζί. Ήδη νομίζω ότι ο Πειραιάς έχει αλλάξει. Αυτό νομίζω τουλάχιστον ότι η πολύ μεγάλη πλειοψηφία των κατοίκων αλλά και των επισκεπτών το βλέπει. Θέλουμε να συνεχίσουμε, έχουμε διάθεση και νομίζω ότι τα καταφέρουμε κιόλας. Τώρα, τις τελευταίες μέρες βλέπω εκεί ότι έχετε μία αντιδικία με τον Οκανά. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά από ένα δελτίο που διάβασα που είχατε εκδώσει, πήγε να ανοίξει ένα καινούριο παράρτημα στον Οκανά, με το οποίο είστε παντελώς αντίθετος, γιατί λέτε ότι είναι παράνομο. Τι ακριβώς είναι? Μία τραγική απόδειξη κακής λειτουργίας του κράτους. Και αυτό που είπα και είναι λίγο αυστηρός, αν δεν μπορούμε ακριβώς το θέλω να πούμε, λίγο αυστηρός, αν δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους μικρά, θα έλεγα, περιστατικά, πώς θα αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα, αυτά που είδαμε, θέλω να πω, τους τελευταίους δειγμούς, πυρκαγιές, πλημμύρες, πολυαρμοδιότητες, μπερδέματα μεταξύ περιφέρειας, δήμων, κεντρικής διοίκησης. Τα ξέρετε όλα αυτά, πολυνομία και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν δεν πήγε να ανοίξει. Δεν στρέφεστε εναντίον του να ανοίξει μια δομή αποτοξίνωση, φαντάζομαι, όχι. Όχι βέβαια, προς Θεού. Θα χάσει το Δήμο Πειραιά να ξέρετε, λειτουργεί ξενώνα κακοποιημένων γυναικών. Δημοτική δομή. Λειτουργούν δύο ξενώνε στέγων. Λειτουργούν πάρα πολλέ δομέ. Το πρόβλημα είναι ότι δεν πήγε να ανοίξει. Είναι ότι άνοιξε. Και άνοιξε εν κρυπτό. Χωρίς καμία διαβούλευση, χωρίς καμία συνεννόηση, αποφάσισε ο Κανά με δική του επιλογή να ανοίξει ένα κέντρο. Βάζοντας το ίδιο σε αυτό, θα σα πω το εξώφελμο μόνο, δεν θα κουράσω με αυτό το θέμα. Έβαλε τρεις προϋποθέσεις για να ανοίξει ένα κέντρο στον Πειραιά. Για παροχή υπηρεσιών σε εξαρτημένα άτομα, είτε από ναρκωτικά, είτε αλκοόλ, είτε από τζόγο. Και έβαλε ο ίδιος ο Κανά, να ζητήσετε να τα βρείτε αυτά, είναι στη διάρκεια. Τρεις προϋποθέσεις. Και είναι σωστές. Να μην είναι κοντά στις σχολικές μονάδες, να είναι εκτός εμπορικού κέντρου και να είναι κοντά σε πιάτσες. Καμία προϋπόθεση δεν ισχύει στην περίπτωσή μας. Είναι δίπλα ακριβώς στο σχολείο, 40 μέτρα. Είναι στον εμπορικότερο δρόμο του 5ου διαμαρτύρου στην οδό Αιτωλικού
Και προφανώς δεν υπήρχε καμία πια τέτοια γειτονιά και τίνει να δημιουργηθεί. Το κακό και το περίεργο που λέμε με το κράτος είναι ότι φωνάζω από τον Φεβρουάριο-Μάρτιο. Τα λέω δημόσια καλή ώρα σήμερα και σε εσάς και δεν υδρώνει το αυτή κανενός. Δεν διαθέτει άδεια, δεν διαθέτει πυροπροστασία πιστοποιητικό, βάζει μέσα κόσμο, παιδιά, εξαρτημένους, ηλικιωμένους, αστέγους, ένα χταρμά ανθρώπων που έχουν την ανάγκη μας. Έχω κάνει επιστολές σε όποιον μπορούσα να κάνω. Με ξέρετε, νομίζω αυτά 9 χρόνια δεν κάνω εγώ ακτιβισμό και δεν είμαι της λογικής της σύγκρουσης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όταν απευθύνεσαι στον Υπουργό, στον Υφυπουργό, στον ΟΚΑΝΑ, στην Ειδική Αστυνομία, στον Εισαγγελέα, σήμερα ήμουν στην προϊστάμενη των εισαγγελιών. Την κυρία Μαραγκάκη. Ξανά σήμερα. Και τι σας λένε. Λέτε δεν διαθέτει άδεια. Υπάρχει κάποια ειδική άδεια ή ο ΟΚΑΝΑ λέει ανοίγω εκεί για να βοηθήσω τους ανθρώπους. Υπάρχει κάποιο άλλο κτίριο το οποίο εν πάση περιπτώσει καλύπτει τις υποχρεώσεις, τις προϋποθέσεις που είπατε για να μπορεί να ανοίξει εκεί. Για να καταλάβετε, ομόφωνη απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, που ξέρετε ειδικά στην περιφέρεια Αττικής, ομόφωνη απόφαση σπάνια βγαίνει. Ναι. Διαφωνούν αν τώρα είναι πρωί, ας πούμε μεσημέρι συνήθως. Πήραν ομόφωνη απόφαση η οποία χρηματοδοτεί το έργο. Είναι έργο ΕΣΠΑ. Περί αναστολής χρηματοδότησης και μετεγκατάστασης. Ο ίδιος ο φορέας το χρηματοδοτεί. Δημοτικό Συμβούλιο, ομόφωνη απόφαση. Εδώ μιλάμε ότι κάτι γίνεται, να το πω έτσι, λαϊκά. Και προσπαθώ να διερευνήσω τι ακριβώς γίνεται. Ποιο είναι αυτό το αόρατο χέρι, το οποίο μια παράνομη, εντελώς παράνομη, στον αέρα, όλη η δομή, συνεχίζει να λειτουργεί και δεν υδρώνει κανένας ταυτή. Τι νομίζετε ότι γίνεται. Δεν μπορώ να γνωρίζω. Πιστεύω, να σου είναι αλήθεια, να το αποδείξω. Ότι επειδή υπήρξε μια χρηματοδότηση ευρωπαϊκή για αυτό το έργο, φοβούνται όλοι ότι ενδεχομένως μπορούμε να χάσουμε τα χρήματα ή να χαθεί χρηματοδότηση. Άλλος χώρος κάπου αλλού υπάρχει. Άλλος χώρος παρά ότι δεν είμαι υποχρεωμένος ως δήμαρχος του Πειραιά, είπα να πάρω. Έχω διαμηνήσει τον ΟΚΑΝΑ. Το λέω για να διευκολύνει ναι, την κατάσταση. Μα το έχω πει πρώτος εγώ. Αναστείλετε τη λειτουργία αυτού του πράγματος και μου είχαν υποσχεθεί από το Υπουργείο Υγείας ότι πριν να ανοίξω τα σχολεία, το οποίο είναι ακριβώς δίπλα σας λέω. Αυτό και παράλογο. Ώστε να βρούμε, ακριβώς. Και να κάτσουμε μετά οι πέντε δήμαρχοι, γιατί πρόκειται για την περιφέρεια Πειραιά. Άρα είμαστε πέντε δήμοι και να κάτσουμε και να δούμε πού είναι ένα σημείο ώστε να γίνει μια δομή που, που πρέπει να λειτουργήσει και να λειτουργήσει εύρυθμα και νόμιμα. Και, και οι άλλοι δήμαρχοι είναι αντίθετοι ή μόνο εσείς. Όλοι οι δήμαρχοι είναι υπέρ του να ανοίξει τέτοιο κέντρο. Κανείς μας δεν είναι σαν το αντίθετο. Όχι, λέω στο συγκεκριμένο. Αντιτίθενται και οι πέντε δήμαρχοι. Όχι, το συγκεκριμένο είναι του Δήμου Πειραιά. Άρα δεν έχει λόγο. Δεν του πέφτει λόγο στου υπόλοιπου. Ναι. Ο Λαγουδάκης, παρόλα αυτά σας λέω ότι αν κάνετε μια δημοσιογραφική έρευνα, θα διαπιστώσετε ότι σας λέω είναι εξώφελες παραβάσεις. Σας λέω βάζουν κόσμο μέσα και δεν έχουν επιστοποιητικό περασφάλεια. Η αστυνομία δεν έχει λόγο. Πήγε η αστυνομία. Έκανε έκθεση. Έκανε εντολή σφράγισης. Δεν μπορεί να σφραγίσει η δημοτική αστυνομία γιατί δεν μπορεί υποκατάστημα και έκανε χαρτί να σφραγίσει η αστυνομία του Πειραιά. Ναι. Δεν σφραγίζει η αστυνομία του Πειραιά, θέλει εντολή από τον εισαγγελέα. Πήγα στον εισαγγελέα. Τίποτε. Ένα κικαιώνα, γιατί δεν είναι ολογμένο. Είναι η κυκαιώνα που έχουμε στον Οικοκράτη. Τώρα, ύστερα από 9 χρόνια στη Δημαρχία, ποιο εξακολουθεί να είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα στον Πειραιά. Θα έλεγα το κυκλοφοριακό, η στάθμευση και αυτά είναι τα θέματα. Και αυτό από τη μία με ικανοποιεί. Δεν είναι θέματα πλέον καθαριότητα στην πόλη μα, είναι μια καθαρή πόλη. Δεν είναι τα θέματα των παιδικών χαρών, του πρασίνου, αν θέλετε. Έχουμε και ορισμένα θέματα καθημερινότητα, οδοποιία προφανώ. Αλλά έλεγα τα μεγαλύτερα. Λύνεται το κυκλοφοριακό, γιατί λέγαμε σε προηγούμενε συζητήσει μα, όταν θα μπει το τραμ και το μετρό, θα ανακουφιστεί λίγο ο Πειραιάς. Αλλά δεν ανακουφίστηκε. Ανακουφίστηκε λίγο. Τώρα θέλουμε κι άλλο ένα έργο από την κριτική δίκη, θα την διεκδικήσουμε δυναμικά και από την σημερινή κυβέρνηση. Το κάναμε τα περασμένα χρόνια. Είναι υπογείωση των γραμμών από το στάδιο Καραϊσκάκη μέχρι το λιμάνι. Να πάνε υπόγεια ο ΙΣΑΠ, οι γραμμές του ΙΣΑΠ, ώστε να διευκολυνθεί. Γιατί εδώ δεν ταλαιπωρείται το πυριότητα. Αυτό θέλει χρόνια πολλά. Εσείς ταλαιπωρείστε, οι οποίοι ταξιδεύετε. 20% ναι. άνθρωποι περνάνε από το λιμάνι και για να πάρουν ένα πλοίο που φύγει σε 7 πρέπει να φύγουν από το σπίτι του γύρω στις 4-5 το πρωί. Ναι. Άρα πρέπει να λυθεί το πρόβλημα του κεντρικού λιμανιού της χώρας, όχι των συνοικιών του Πειραιά. Δεν είναι πολύ μεγάλο έργο. Είναι περίπου ένα έργο των 120 εκατομμυρίων σε σχέση με την ωφέλεια που θα φέρει. Δηλαδή, τάξη μεγέθους, κόστους και ωφέλειας, νομίζω δεν είναι ένα πολύ ακριβό, ούτε πάρα πολύ δύσκολο έργο. Υπήρχε μια μελέτη, πρέπει να επικυρωποιηθεί. Είναι μια διεκδίκηση, αφού λύθηκε το θέμα των δικαστηρίων στο Πειραιά, που ήταν βασική διεκδίκηση από τις εκάστοτε κυβερνήσεις και λύθηκε. Πρέπει να πάμε να διεκδικήσουμε αυτή την ιστορία, να διευκολυνθούμε όλοι μας. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστούμε πολύ για την συζήτηση. Καλή επιτυχία σας. Καλά, εγώ σας ευχαριστώ.